Μα εκείνο που διακρίνει τον τενισκιώτικο γάμο είναι το μεγάλο ξεφάντωμα που γίνεται στο πάρσιμο της πρίκας από το σπίτι της νύφης το Σάββατο. 2 άλογα με σεντόνια άσπρα και ένα μαντίλι δεμένο στα αυτιά τους ήταν τα μέσα που τη μετέφεραν. Στην πομπή που ξεκινούσε από το σπίτι του γαμπρού για να πάρει την πρίκα, μπροστά τραβούσαν με χορούς τα μπρατίνια, οι φίλοι του γαμπρού όπως τους αποκαλούν, οι οργανοπαίχτες, τα άλογα και πιο πίσω οι καλεσμένοι. Η υποδοχή τους περίμενε στο σπίτι της νύφης. Να μας ζήσουν και καλά στέφανα ήταν η ευχή που συμπέθερο σε συμπέθερο έδινε. Δέχονταν ένα κέρασμα κι ύστερα έπιαναν όλοι το χορό. Κάθε συμπέθερος έπρεπε να σύρει και από έναν. Από την πέρα. Ύστερα έπαιρναν την πρίκα και τη φόρτωναν στ' άλογα. Έπρεπε, για να πάρουν τα μπρατίνια την πρίκα, να δίνουν και χρήματα στις κοπέλες που την τακτοποιούσαν. Οι νύφοι δεν παρουσιάζονταν στο πάρσιμο της πρίκας. Έμενε κρυμμένη. Όλοι μαζί ξανά, με την πρίκα φορτωμένη, έπαιρναν το μονοπάτι για του γαμπρού το σπίτι, όπου θα ξεφόρτωναν την πρίκα. Ένας μπράτιμος έδινε στο γαμπρό που περίμενε στην αυλή του το νηφιάτικο μαξιλάρι και εκείνος του δίνε χρήματα.
συγγενείς του γαμπρού έπαιρναν την πρίκα και ντύνανε τους οντάδες του σπιτιού.